Η Μορτίνο ιδρύθηκε το 1980 και έκτοτε εδρεύει στη Θεσσαλονίκη σε χώρους 1.700 τετραγωνικών μέτρων. Η Μορτίνο διαθέτει διοδικά της σημεία πώλησης και περισσότερα από 250 συνεργαζόμενα στην Ελλάδα και το εξωτερικό, μεταξύ αυτών και οι μεγαλύτερες αλυσίδες καταστημάτων. Κατέχει μία από τις πρώτες θέσεις στην αγορά και ιδιαίτερα στις ειδικές κατασκευές. Στη Μορτίνο πιστεύουμε στο συνδυασμό της ανθρώπινης πείρας και τεχνογνωσίας με την τεχνολογία αιχμής του σήμερα. Ο σχεδιασμός των στολών είναι αποτέλεσμα καταναλωτικών αναγκών σε συνδυασμό με τις τελευταίες τάσεις της μόδας. Η βιομηχανοποίηση των σχεδίων γίνεται με τελευταίας τεχνολογίας λογισμικά και συστήματα AD-CAM. Διατηρώντας σε ικανές ποσότητες αποθήκη πρώτων υλών που έχουν περάσει από μια αυστηρή διαδικασία ελέγχου. Το πρώτο στάδιο παραγωγής, που γίνεται με τελευταίου τύπου εξοπλισμό υψηλής τεχνολογίας, μας επιτρέπει τη διασφάλιση της ποιότητας των προϊόντων μας. Το στάδιο της ραφής των στολών γίνεται σε ιδιόκτητη μονάδα που πληρεί τον Ευρωπαϊκό Κανονισμό Ασφαλείας και Υγιεινής Χώρων Εργασίας, όπου δεν εργάζονται παιδιά, αλλά ενήλικες εργαζόμενοι κανονικά ασφαλισμένοι. Τη συσκευασία των στολών, όπου εκεί ενσωματώνονται τα παρελκόμενά της και οι οδηγίες συντήρησης, φάση με την οποία δίνουμε μια εξελιγμένη παρουσίαση για τον τελικό καταναλωτή, ακολουθεί η αποθήκευση σε χώρους με ελεγχόμενο περιβάλλον έως τη στιγμή της αποστολής στα καταστήματα. Οι στολές ως τελικό προϊόν τηρούν πιστά τις ευρωπαϊκές προδιαγραφές CE και όλη η διαδικασία παραγωγής και διακίνησης είναι πιστοποιημένη κατά το ISO 9001 του 2000.